Εδώ κάτω, εδώ είμαστε, στο λογοτυπάκι ότι φέρνει το Σαββατοκύριακο, βλέπετε είναι η διεύθυνση του ART, της τηλεόρασης του ART στο διαδίκτυο. Είναι www.arttv.info. Αυτό, αγαπητοί τηλεθεατές, λέγεται domain όνομα, έτσι. Αυτή είναι η ονομασία του. Για να κατοχυρώσει κάποιος αυτό, πηγαίνει στο διαδίκτυο, πηγαίνει σε μια εταιρεία, λέει ότι εγώ θέλω να ανοίξω αυτή την ιστοσελίδα, είτε είμαστε εμείς ο τηλεοπτικός σταθμός, είτε είναι το Newsit, είτε είναι το Πρώτο Θέμα, είτε είναι τα διάφορα blogs και πάει λέγοντας. Κατοχυρώνει κάποιος το όνομα, αν δεν το έχει κατοχυρώσει κάποιος άλλος, και μπορεί ελεύθερα κάποιος να έχει το δικό του site και από εκεί να σχολιάζει την πολιτική επικαιρότητα, άλλο στα αθλητικά, άλλο στα κοινωνικά, άλλο στα κουτσομπολίστικα και πάει λέγοντας. Λοιπόν, τι γίνεται? Υπάρχει ένας δικηγόρος, ο οποίος το 2005 είχε ανοίξει ένα site. Το όνομα ήταν eu2014.gr. Έτυχε όμως το όνομα αυτό να πρέπει, έτσι μας λένε, να το είχε το Υπουργείο Εξωτερικών με αφορμή την Ελληνική Προεδρία. Έρχεται λοιπόν η πολιτεία, κλείνει το site αυτό του ανθρώπου, επειδή έκανε και κριτική ο άνθρωπος για την οικονομική πορεία που ακολουθεί η κυβέρνηση, και τώρα όλη αυτή η υπόθεση θα εκδικαστεί την Τρίτη μεθαύριο. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και αμέσως μετά ο πρωταγωνιστής του θέματός μας θα είναι εδώ. Εδώ και 9 χρόνια, δηλαδή από το 2005, ο δικηγόρος Κωστής Λιμπουρίδης νόμιμα κατοχύρωσε την ονομασία eu2014.gr για την ιστοσελίδα του. 2 μήνες πριν την έναρξη της ελληνικής προεδρίας, το Υπουργείο Εξωτερικών, με αίτηση ασφαλιστικών μέτρων, ζήτησε από την ελληνική δικαιοσύνη να αφαιρεθεί από τον δικηγόρο η κατοχύρωση του ονόματος eu2014.gr. Με προσωρινή διαταγή, το Πρωτοδικείο Αθηνών έκανε δεκτή εν μέρη την προσφυγή του Υπουργείου Εξωτερικών και υποχρέωσε τον Κωστή Λιμπουρίδη να απόσχει από την χρήση του eu2014.gr. Και όλα αυτά στην χώρα όπου ο Πρωθυπουργός διαφημίζει το δωρεάν Wi-Fi. Η αίτηση ασφαλιστικών μέτρων θα εκδικαστεί μεθαύριο 7 Ιανουαρίου. Κατά τη διαδικασία της προσωρινής διαταγής, ο δικηγόρος του Δημοσίου παραδέχτηκε ότι δεν τους ενοχλεί η χρήση του domain name, αλλά η κριτική που ασκείται μέσω αυτού σε ενέργειες ή παραλήψεις της κυβέρνησης. Συγκεκριμένα ανέφερε, αν πουλούσε τηλεοράσεις δεν θα μας πείραζε. Σύμφωνα με τα όσα συνηθίζονται, η χώρα που προεδρεύει της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναλαμβάνει να ενημερώνει για τα πεπραγμένα μέσω ιστοσελίδας, το όνομα της οποίας περιλαμβάνει τα αρχικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν πια καθιερωθεί στο διαδίκτυο ως EU, το τρέχον έτος, δηλαδή σε εμάς το 2014, και την κατάληξη που αντιστοιχεί στο δίκτυο κάθε χώρας, δηλαδή GR για την Ελλάδα. Λοιπόν, την ίδια ώρα που, αγαπητοί τηλεθεατές, υπάρχουν συνάδελφοί μου δημοσιογράφοι, έτσι, που τους απολαμβάνετε και από δελτία ειδήσεων, που έχουν τα δικά τους blog και βρίζουν, εκβιάζουν οι περισσότεροι από αυτούς και κανείς δεν τους αγγίζει. Το συγκεκριμένο site έτυχε να έχω κάνει και εγώ το κλικ μου μέσα, μπορείτε να το έχετε κάνει και εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές, ή τα παιδιά σας. Έκανε ναι μεν αυστηρή κριτική, αλλά δεν έβριζε. Ούτε είχε πορνογραφικό υλικό, ούτε είχε οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, έχουμε τον πρωταγωνιστή, τον δικηγόρο και ιδιοκτήτη εκδότη του site, έτσι να τον αναβαθμίσουμε σε εκδότη, τον κύριο Κωστή Λιμπουρίδη. Καλησπέρα σας, καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Καλησπέρα, να είστε καλά, ευχαριστώ που με καλέσατε. Λοιπόν, εσείς το 2005 ιδρύσατε, δημιουργήσατε αυτή την ιστοσελίδα. Είχε πάει το μυαλό σας το 2014, μετά από 9 χρόνια η χώρα μας έχει την Προεδρία? Κοιτάξτε, αυτά ήταν γνωστά. Είχαν ανακοινωθεί οι προεδρίες για τα μελλοντικά χρόνια και ήταν γνωστό σε όλη την Ελλάδα. Όποιος ήθελε μπορούσε να ψάξει και να βρει ποια χώρα και με ποια σειρά θα έχει την Προεδρία. Ναι. Απλά σκέφτηκα ότι επειδή κάποιες χώρες συνηθίζανε να παίρνουν αυτά τα domain names, ότι θα ήταν χρήσιμο να έχω κάποια αυξημένη κίνηση, ας πούμε, στο site το οποίο ήθελα να στήσω. Γιατί έτσι, δεν το διάβαζαν μόνο οι Έλληνες, έτσι, αλλά σου λέει κάποιος, το 2014 η Ελλάδα, ας κάνω κλικ να ενημερωθώ τι θα γίνει εκεί. Και ναι, πετύχαινε πάνω στο δικό σας site, όπου εσείς κάνατε κριτική στην οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Ναι, έκανα κριτική με την έννοια ότι πιστεύω ότι έπρεπε να γίνουν κάποιες μεταρρυθμίσεις, οι οποίες δεν γίνανε για πάρα πολλά χρόνια και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Αυτό το πίστευα από το 2005 και πίστευα ότι θα μπορούσα με αυτόν τον τρόπο να τις προβάλλω στο ευρύ κοινό. Ναι. Κύριε Λιμπουρίδη, το είπα και λίγο νωρίτερα στους τηλεθεατές, υπάρχουν αρκετά μπλοκ. Όποιος θέλει ανοίγει ένα μπλοκ, βρίζει όποιον θέλει, δημοσιογράφους, πολιτικούς, το γείτονά του, δεν τους ενοχλεί κανείς.
αυτό το άγνωστο έτσι, στο διαδίκτυο. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Καταρχάς, εσείς μια μέρα ανοίξατε τον υπολογιστή σας και θέλετε να κάνετε μια δημοσίευση, να γράψετε ένα άρθρο και δεν μπορούσατε να δημοσιεύσετε το άρθρο σας. Πώς ήρθε σε επικοινωνία μαζί σας το Υπουργείο Εξωτερικών, τι ακριβώς έγινε, πώς καταλάβατε ότι δεν μπορείτε πλέον να δημοσιεύετε τα άρθρα σας? Ναι, δεν έγινε ακριβώς έτσι. Εγώ δημοσίευα άρθρα κανονικά μέχρι που μια μέρα στις αρχές Δεκεμβρίου ήρθε με δικαστικό επιμελητή ένα χαρτί το οποίο με καλούσε στη διαδικασία της προσωρινής διαταγής. Άρα, συγγνώμη που σας διακόπτω, ήρθε στο γραφείο σας? Ναι. Άρα, εσείς δεν ήσασταν ένας άγνωστος μπλόκερ? Όχι, βεβαίως. Όποιος θέλει να μάθει ποιος είναι ο ιδιοκτήτης κάθε domain name μπορεί να το μάθει. Αυτά είναι δημόσια στοιχεία. Δεν είχα να κρύψω κάτι. Ναι. Απλά κανένας δεν ήρθε σε επαφή μαζί μου από το Υπουργείο να πει ότι ξέρετε, εμείς θα το θέλαμε αυτό το domain name. Και ακόμα και σήμερα δεν το ζητούν με την έννοια ότι θέλουν να το έχουν το domain name. Απλά δεν θέλουν να το έχω εγώ και να το χρησιμοποιώ για κριτική. Γιατί το επίσημο site της ελληνικής Προεδρίας είναι το gr2014.eu. Το άλλαξαν, έτσι. Να πούμε, η χώρα που είχε πριν την Προεδρία είχε και αυτή όμως EU 13 ναι, και η χώρα που... Κοιτάξτε, πολλές χώρες χρησιμοποιούν αυτό όπως το είπατε και στο ρεπορτάζ σας, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί άλλοι συνδυασμοί που έχουν επιλέξει άλλες χώρες. Όπως ας πούμε η Μεγάλη Βρετανία έχει επιλέξει EU και χρονιά συν Gov UK, να φαίνεται ότι είναι κυβερνητικό. Ναι. Οι άλλοι έχουν επιλέξει το αντίθετο, όπως έκανε τώρα η ελληνική κυβέρνηση, δηλαδή το it.eu. Ναι. Υπάρχουν πολλές επιλογές, απλά οι περισσότερες χώρες επιλέγαν αυτό επειδή ήταν εύκολο μνημόνευτο, ας το πούμε έτσι. Ναι. Πάντως πρέπει να σημειώσω εδώ ότι... Τι ήταν το πιο, ας πούμε, σε εισαγωγικά, γιατί είστε δικηγόρος, έτσι, και οι δικηγόροι ξέρουμε πού είναι τα όρια του νομίμου που γράψατε. Τι ήταν το πιο αυστηρό κατά την άποψη που εκνεύρισε? Κοιτάξτε, εγώ δεν έβρισα ποτέ, όπως λέτε, για τα blogs. Οτιδήποτε έχει γραφτεί εκεί βασίζεται σε δημοσιεύματα ξένων εφημερίδων, τα οποία τα παρουσίαζα επίσης, όλο το ρεπορτάζ γινόταν στα αγγλικά και παρουσιαζόταν συγκεκριμένα στοιχεία ή δημοσιεύματα τα οποία είχαν να κάνουν με την ελληνική κυβέρνηση και για το ότι αρνείται να κάνει μεταρρυθμίσεις ή τις μεταθέτει για αργότερα και προσπαθώντας να διατηρήσει αυτό το καθεστώς και το κράτος που ζούμε. Δεν νομίζω ότι έγραψα κάτι το οποίο έθιξε με την έννοια ότι ήταν προσωπική μου άποψη, υβριστική ή κάτι άλλο. Απλά φυσικά τα γεγονότα αυτά πονάνε. Και βρήκανε αυτό. Και όταν τα διαβάζει και κάποιος πολίτης εκτός ελληνικής επικράτειας. Ναι, ακριβώς. Και βρήκαν αυτό το τρίκ, ας το πούμε έτσι, δηλαδή ότι υπάρχει ένα έθιμο οι χώρες να παίρνουν αυτό το domain name και για να προσπαθήσουν να μου το αφαιρέσουν. Κατ' εμέ αυτό είναι εντελώς παράνομο, γιατί στα domain names ισχύει η αρχή της χρονικής προτεραιότητας της κατοχύρωσης. Δηλαδή, αν πάτε... Από το 2005, 9 χρόνια τώρα. Ναι. Χωρίς να με ενοχλήσει κανείς και φυσικά δεν είναι παράνομο που το είχα. Ξέρετε, επικαλούνται κάποιες αρχές του δικαίου του ανταγωνισμού. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν εσείς έχετε την εταιρεία. Ποια μπορώ να σας πω, τηλεάστη, ας πούμε, ναι. η Art TV είναι, και εγώ πάω και πιάσω το art.gr, αυτό είναι παράνομο γιατί εσείς έχετε το σήμα σας. Είναι όπως να πούμε πώς έγινε με την κρατική τηλεόραση με τον Ερείτε, έτσι. Ναι, ακριβώς. Που πριν το βγάλουν ή μάλλον το βγάλουν, κάποιος τάκ πρόλαβε το... Ακριβώς, αλλά αυτό είναι εμπορική ονομασία, δηλαδή ανήκει σε κάποια εταιρεία, η εταιρεία εκεί πάνω έχει χτίσει τη φήμη της, έχει κάνει διαφήμιση, έτσι. Είναι γνωστό. Επομένως, αυτό ανήκει στο δίκαιο του ανταγωνισμού. Εδώ δεν έχουμε τέτοια περίπτωση. Έχουμε ένα έθιμο το οποίο ακολούθησαν κάποιες χώρες, κάποιες άλλες όχι. Και το μόνο στοιχείο που λέει το Υπουργείο Εξωτερικών και επικαλείται είναι ότι η προηγούμενη Προεδρία του 2003, η ελληνική, είχε παρόμοιο όνομα. Είχε το EU2003.gr. Μάλιστα. Θα έρθει τώρα η απόφαση, την περιμένετε την Τρίτη? Όχι, την Τρίτη δικάζονται τα ασφαλιστικά μέτρα. Έχουμε την προσωρινή διαταγή που απαγορεύει τη χρήση του μέτρου. Πριν την Προεδρία θα είναι η απόφαση, μετά την Προεδρία? Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το ξέρω. Ελπίζω να είναι νωρίς, γιατί αλλιώς δεν έχει και νόημα αν γίνει μετά. Πάντως, χωρίς να είμαι υπερβολικός, έτσι κάτι τέτοιο θυμίζει ιδιαίτερα τα καθεστώτα στη Συρία, στη Βόρεια Κορέα, πού αλλού να πω έτσι, που με το έτσι θέλω κλείνουμε τα πάντα. Ακριβώς. Κοιτάξτε, εγώ θα δεχόμουν μια συζήτηση επί του domain name, δηλαδή αν έχει το Υπουργείο δικαίωμα ή εγώ, ή να γίνει μια νομική συζήτηση αν θέλετε, αλλά δεν δέχομαι αυτό που είπε η δικηγόρος του Υπουργείου Εξωτερικών, ότι μας πειράζει αυτό που γράφατε μέσα. Δηλαδή, αν εγώ δεν ασκούσα κριτική και λιβάνιζα, ας το πούμε έτσι, το Υπουργείο ή την ελληνική κυβέρνηση, δεν θα είχαν κάποιο πρόβλημα. Αυτό το θεωρώ εντελώς προσβλητικό. Αν γράφατε δηλαδή απλά με ποιον έκανε διακοπές η τάδε παρουσιάστρια το καλοκαίρι ή δεν μας ενοχλεί? Ναι, δηλαδή μου είπε αν πουλάτε τηλεοράσεις δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ το θεωρώ εντελώς προσβλητικό, το θεωρώ προληπτική λογοκρισία και γι' αυτό θεώρησα ότι δεν πρέπει να παραδώσω τα όπλα και να το πολεμήσω νομικά.
Είμαι σίγουρος ότι θα γίνει το καλύτερο συνεργάτης των ξένων εφημερίδων αυτό το Έχει το ήδη διάστημα. γίνει γνωστό στις ξένες εφημερίδες. Υπάρχουν δημοσιεύματα από την Εστονία μέχρι την Αυστρία, διότι ακριβώς είναι πράγμα διανόητο για μια ευρωπαϊκή κοινωνία. Και ξέρετε, υπήρχε και προηγούμενο. Στην Ιταλία το 2003 υπήρχε ένας blogger ο οποίος είχε πιάσει μια τέτοια διεύθυνση, την οποία ήθελε η Ιταλική Προεδρία. Και δεν διανοήθηκε η Ιταλική κυβέρνηση να το πάρει. Ο πρωθυπουργός τότε ήταν ο Μπερλουσκόνη και το site εκείνο ασκούσε ευθεία υβριστική κριτική στον ίδιο τον Μπερλουσκόνη για τα πάρτι του. Δεν ήσασταν κάποιος blogger ανώνυμος, έτσι? Όχι, επωνύμως. Ναι. Έτσι, με το όνομά σας. Επωνύμως έγραφα πάντοτε. Ναι. Λοιπόν, πού μπορεί κάποιος να διαβάζει τις απόψεις σας? Έχει μετακινηθεί προσωρινά το site επειδή δεν μπορεί απευθείας. Είναι eu2014gr.wordpress.com. Όσοι ξέρουν από blogs προφανώς θα το βρουν. Ευχαριστώ πολύ για τον κόπο που κάνατε και ήρθατε εδώ στο Και εγώ σας ευχαριστώ για τη δημοσιότητα. Λοιπόν, αυτά και σήμερα από εμάς, αγαπητοί τηλεθεατές. Θα είμαστε το άλλο Σαββατοκύριακο πάλι κοντά εμείς. Επόμενο ραντεβού με την επικαιρότητα θα είναι αύριο, όχι δεν θα είναι αύριο, αύριο είναι αργία. Αύριο στο δελτίο ειδήσεων στις 10.